Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα ήρθαμε στο Χαλίκι Τρικάλων για να ανεβούμε στη Δραγκολίνη Βερλίγκας. Έχουμε έρθει το team των 4 ατόμων και θα φτάσουμε μαζί πάνω να δούμε τι θα δούμε. Το μέρος είναι πανέμορφο, βουνό, καταπράσινο, ριάκι δίπλα να τρέχει. Δροσούλα έχει, ωραία είναι. Στο χωριό όλοι μας χαιρετάνε, λογικά θα έχουν εμπειρία σε πεζοπόρους. Θερμοκρασία πολύ καλή. Θα δούμε. Ξεκινάμε. Τα πρώτα 5 λεπτάκια της διαδρομής μας είναι μια ευθεία χωματόδρομου. Είναι ωραία. Εδώ έχουν αρχίσει οι πρώτες γκρίνιες για το αν πηγαίνουμε σωστά ή όχι. Λογικά σωστά πηγαίνουμε. Έχουμε δει και κάτι ταμπέλες που είχε. Δεν έχουμε κάνει λάθος. Δεν έχουμε κάνει λάθος, δηλώνει. Έχουμε ευτυχώς, είμαστε οργανωμένοι. Έχουμε τον Πέτρο που έχει ρολόγια και Wikiloc και τα πάντα. Είμαστε μισή ώρα εδώ. Προσπαθεί να συνδεθεί. Περπατήσαμε 1 τέταρτο περίπου και σταματήσαμε πάλι. Γιατί ο Πέτρος ξεφόρτισε τα μπατονάκια του. Κάπου εκεί κάτω. Πήγαμε να βρει. Κάποια στιγμή να ξεκινήσουμε. Προχωρήστε, είπε. Θα σας προλάβω. Κουβαλάει η ιστορία σοβαρή. Φορμούλα αυτή, το παρταλάκι αυτό που φοράω. Έχει κάνει τη δεύτερη πιο δύσκολη διαδρομή που έχω κάνει στην καριέρα μου. Ναι. Στο Άγιο Όρος. Είχα πάει με το φίλο μας τον Προδρομάκη. Με το που τους φτάνω. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο, λίγο. Περιμένετε να πάρουμε ανάσα. Έχουμε φτάσει σχεδόν στη μέση. Συνεχίζουμε. Δυστυχώς τελειώσαν τα δέντρα, δεν έχει άλλα. Ωραία ήταν, είχε σκιά. Η ευθεία μπροστά όμως έχει χιόνια. Κάπου εκεί νομίζω θα πάμε. Μάλλον, κουραστικά. Αλλά η διαδρομή είναι ωραία, έχει και κόσμο. Περπατάνε κι άλλοι. Ωραία είναι. Αυτά. Θα κάνουμε update σε λίγο. Κάτσε να πάρουμε μερικές δηλώσεις. Είμαστε ας πούμε στη μέση. Για πες. Μέση δεν είμαστε. Περίπου, εντάξει. Ας πούμε στη μέση. Ήρθαμε κάπου από εκεί. Δεν ξέρω αν μπορώ να το δείξω ή πρέπει να βάλω sensor εκεί. Κάνε μια δήλωση. Πώς σου φαίνεται μέχρι τη μέση? Εντάξει, τώρα εδώ λίγο τα χρειάστηκα. Τα χρειάστηκα. Μέχρι και κάτω ήταν καλά. Τώρα άρχισα να ζω. Εδώ είναι λίγο πιο δύσκολα. Δεν έχουμε δεντράκια, θα μας κάψει ο ήλιος. Χρήστο, θέλω λίγο να μου πεις την άποψή σου που ήθελα να πάμε από εδώ ευθεία για να κόψουμε. Αντί να πάμε έτσι από το δρόμο, ο πλοηγός μας, η Νάμι, μας είπε να πάμε από εδώ. Θέλω να μου κάνεις μια δήλωση. Μαλάκα, δεν έχουμε Ο πάει. πλοηγός μας είναι ένας μεγάλος μαλάκας. Δεν έχουμε Άμα πάει. κουράζεσαι, σου λέει σταμάτα. Αν τον πεις ότι κουράστηκα και δεν θέλω, σε κοροϊδεύει μετά. Είναι ο μόνος. Ποιος σηκωδεύει αγόρι. Μαλάκας είναι με Κουράστηκε να σταματήσουμε. Η διαδρομή πάει από εδώ κόβει. Εγώ δεν ανεβαίνω από εδώ. Και σου λέω, αν οι τρεις λέγαμε θα ανεβούμε, θα ανέβαινε. Τι θα κάνεις? Θα καθίσουμε εδώ κάτω. Άσε μας ρε μαλάκα. Γκρίνια μαλάκα, ένα χαμηλέλια. Μια διαδρομή. Να δηλώσω ότι δεν ξέρω γιατί δεν μας έχει ανεβάσει αυτός που έρχεται με το αγροτικό. Μια χαρά θα είμαστε. Είναι ωραία, εντάξει. Κοίτα, έχουμε λίγα παραπάνω κιλά. Τώρα έχουμε μπει στο mood της πεζοπορίας έτσι λίγο πιο καλά. Θα τα καταφέρουμε, πιστεύω. Όλα καλά θα πάνε. Όλα καλά θα πάνε. Θα ανεβούμε και εκεί, τώρα, όπου να είναι, σε 2 ώρες. Θα τα πάμε καλά. Έτσι. Λοιπόν, ανεβαίνοντας, τώρα εδώ θα φάμε και λίγο ήλιο. Αν ακολουθήσεις σημάδια, είναι λίγο μπελαλίδικα τα σημάδια. Θα σε κουράσουν νομίζω λίγο παραπάνω. Για μένα, σαν ελάχιστα πιο έμπειρος, μιας και ήρθα πρώτη φορά, θα πω να ακολουθείτε το δρόμο. Εδώ αυτός λέει είσαι λάθος, αλλά εδώ υπάρχει ένα μεγάλο αλλά. Θέλω όταν θα φτάσει αυτός εδώ να μας πει τη δικιά του άποψη για το αν πρέπει να ακολουθούμε το δρόμο. Οι απόψεις δίστανται, αλλά εντάξει. Αν είσαι λίγο γυμνασμένος, όχι σαν και εμάς,
Βασικά, ναι. Ακολούθα τα σημάδια. Για πες. Διαδρομή μέτρια δυσκολίας Ναι. για μας και τους υπόλοιπους. Τον Πέτρο. Κοίτα, ο Πέτρος Εντάξει, λίγο εκεί κάνει παρέα κάτι. κάπου κάνει θα κάτι μικρή. πήγε εκεί, από εκεί. Κάπου θα βγει τώρα από εδώ. Ελπίζουμε βασικά. Ναι, δεν έχουμε καταλάβει. Απλά φωνάζαμε. Πέτρο. Παρέα με ένα καπιτάνι. Είναι, εγώ θα πω ότι είναι αρκετά δύσκολο. Άμα δεν έχει ξαναπάει, είναι δύσκολο. Είναι λίγο... Και θέλει λίγο προσοχή να μην χάσει τα σημάδια. Γιατί άμα τα χάσει μετά πήγε όπου να είναι. Ο Πέτρος, ας πούμε. Εμείς τα ακολουθάμε πιστά. Σαν ερασιτέχνες. Χρήστο, τι λες? Όλα καλά. Καλά είναι. Το μέρος όμως είναι καλό. Και με τα κόπων και βασάνων, με πολύ κόπων και πολύ βασάνων, φτάσαμε στην κορυφή. Σας δείξω πρώτα από εδώ. Έχουμε διανύσει όλα αυτά εδώ. Το χαμό, τον ίδιο. Και περπατώντας, φτάσαμε στην Βερλίγκα. Κορυφή θεωρητικά η κορυφή βρίσκεται εκεί. Πράγμα που εμείς είμαστε λίγο ζόρικα να το κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στη λίμνη. Εδώ έχει 1200, 300, 401 άτομα και ο Πέτρος αποφάσισε ότι θέλει να πάει στο κέντρο. Πολύ πιθανό να πάρουμε σαβούρντα στο βίντεο. Τι θες να μας, Γιάννη? Για πες μας, Πέτρο, πώς φάνηκε όλο αυτό που έγινε εδώ? Διαφωνώ με το δικό σου το ότι εντάξει. Δεν είναι εντάξει, δεν μπορεί να μην είναι το Instagram που βλέπεις. Αλλά εντάξει, είναι μοναδικό θέμα, ρε φίλε. Μετράει και το χιονάκι και η Μέαδρη, δεν μετράει όλο αυτό εδώ. Το tourist που γίνεται πανζουλισμός, λάθος μέρα. Αυτό νομίζω με ξενέρωσε, με πιο πολύ αυτό με ξενέρωσε. Όχι, δεν βρήκαμε τόσο μπλε και τόσο νερό που ήθελες. Θέλω να μου βαθμολογήσεις από 1 ως το 10 Mm. τη διαδρομή, το τοπίο και το αποτέλεσμα. Λοιπόν, η διαδρομή σε σχέση με τα προηγούμενα είναι Θέλω να συνοψίσεις, θέλω ένα νούμερο. 7. Ξέρεις τι, δημιούργησε πολλές προσδοκίες. Φταίει το Instagram, το κολο Instagram. Νομίζω ότι είναι όπως την εικόνα την επεξεργασμένη. Που έτσι κάπως σαν και στο βίντεο μου θα ρεβάσω. Αλλά δεν είναι τόσο... Εντάξει, φίλε, ήταν καλό. Νομίζω είναι μοναδικό. Είναι Δρακολίμνη, είναι η πρώτη μας Δρακολίμνη. Εμένα μου άρεσε. Γρηγόρη, κάνε μια δήλωση. Ωραία διαδρομή. Στο τέλος λίγο προσωπικά εγώ δυσκολεύτηκα. Τέλος, Δυσκολεύτηκα. όταν λες τέλος, Εδώ μέχρι εδώ που ήρθαμε. 200 μέτρα. Όχι. Τα τελευταία Τι. πολλά. Τώρα εσύ θα μιλάς ή εγώ θα μιλάω. Λοιπόν. Στο τέλος λίγο ζώρικη διαδρομή. Εντάξει, δεν είμαι και στην καλύτερη κατάσταση. Θα μπορούσα. Ωραίο το μέρος. Γιατί το λες αυτό? Τι? Γιατί το λες αυτό? Γιατί, λόγω κιλών. Okay. Και παραπανήσω βάρος με την καινούργια τσάντα. Να κάνεις αμμοτιθέσεις στον κόσμο με πόσα κιλά δεν είναι σωστό να ανέβεις για... Ανέβηκα όμως. Εσύ, επειδή είσαι εσύ Ναι. και είσαι σκληρός αργιόλης. Λοιπόν, Θεωρώ ότι πάνω από 110 κιλά δυσκολεύει. 110 δυσκολεύει πολύ η ενώ κατάσταση. εσύ είσαι... 135. Και συν 30 κιλά στην πλάτη. Λοιπόν, ωραίο το μέρος, εμένα μου άρεσε προσωπικά. Είναι κάτι διαφορετικό από αυτά που έχουμε πάει. Εντάξει, δεν είναι αυτό που είπαμε, οι φωτογραφίες φαινόντουσαν πολύ πιο εντυπωσιακές. Ίσως ήταν από άλλη εποχή. Ναι, την εποχή των δεινοσαύρων. Από εποχή Άνοιξε εννοώ. Και εγώ, Χωρίς χιόνια. σε 2 εβδομάδες Καλύτερο καιρό, αλλά είναι κάτι διαφορετικό. Εμένα μου άρεσε και το βαθμολογώ και δυσκολία και ομορφιά 8,5 στα 10. Αυτά από μένα. Και εγώ δυσκολεύτηκα λίγο.
Ζορίστηκα λίγο. Πιο ωραία προφανώς είναι η Λίμνη από ότι είναι το φίδι, το φιδάκι εδώ πέρα. Στις βαθμολογίες δεν είμαι και πολύ καλός. Ίσως 8 θα βάλω και στη δυσκολία και στην ομορφιά. Πιο πολύ όταν ήρθαμε εδώ πέρα, γιατί πρώτα είδαμε. Υπάρχει κάτι που παίρνει 9, ας πούμε, που έχεις δει μέχρι στιγμής. 9. Που να είναι πιο πάνω από αυτό. Αυτά που πήγαμε. Σε αυτά που πήγαμε, όχι, δεν νομίζω. Άρα είναι το top μέχρι στιγμής. Ναι, εντάξει, απλά πιστεύουμε ότι θα βρούμε κάτι Ναι, καλύτερο. εντάξει, οκ, κάποια οκ, στιγμή. τότε το πω. Εντάξει, ναι, οκ. Από αυτά που πήγαμε. Δεν βάζω 10 γιατί πάντα υπάρχουν περιθώρια για βελτίωση. Μπορεί να φύση. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι όταν έφτασα στη Σκουλικαντέρα, που το λένε Είναι με άδει, μπορεί να το Βερλίγκες και Μέανδροι και τέτοια από εδώ, ψιλοξενέρωσα λίγο, δεν μ' άρεσε τόσο πολύ. Εγώ πηγαίνω στο ψάρεμα και βλέπω τέτοια μέρη. Όχι με χιόνια, τέτοια εννοώ. Εντάξει, δεν τρελάθηκα. Η λίμνη πίσω είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτή μου άρεσε. Αν είχε και κανένα ψάρι μέσα θα ήταν ακόμα καλύτερα. Αλλά είναι πολύ ωραία. Εγώ θα βαθμολογήσω τη διαδρομή. Δεν είχε πολλά δέντρα. Γενικά μου αρέσει το δάσος σε μένα. Εντάξει. Δεν είχε τόσο δάσος. Τι ξέρεις προφανώς. Δηλαδή στη Βλάστη που είχαμε πάει είχε δέντρο. Εδώ δεν έχει τόσο δέντρο. Εντάξει, πολύ ωραία, πολύ ψηλά, της τέτοιας να πούμε τα βουνά. Ωραία είναι, εγώ θα το βαθμολογήσω. Δυσκολία αν πάρεις το δρόμο είναι 5. Αν το δρόμο κανονικά που πάει, Έλα τώρα που έφυγε που κόβαμε. γιατί έχει δρόμο. Δεν Αν πάρεις τα κοψίματα είναι δύσκολο. Θα πω 8 με κοψίματα. Σε ομορφιά θα πω 7. Και πολύ έβαλα να ξέρεις. Το 7 πάει για λίμνη. Αλλιώς θα ήταν λίγο πιο χαμηλά. Και κάπου εδώ παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής, τσούκου τσούκου. Ωραία ήτανε. Τώρα πάμε να πάρουμε την επιστροφή μας. Λογικά θα κάνουμε κάνα 2-3 ώρες πάλι. Έχει άπειρο κόσμο, δυστυχώς. Είναι για καθημερινή. Άμα θες την ησυχία σου, να κάνεις την πεζοπορία σου, πρέπει να έρθεις καθημερινή. Εδώ γίνεται μάχη. Απαγορεύεται σουκού. Απαγορεύεται. Τριήμερο. Ποτέ. Και αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε την επιστροφή. Να δεις της Ακρόπολης. Και ο Θεός βοηθός. Αυτό ήταν, φτάσαμε στο αμάξι, τώρα άρχισε να βρέχει, οπότε αυτό σημαίνει ότι είχαμε πολύ καλό προγραμματισμό. Ο Πέτρος έκανε πολύ καλό προγραμματισμό, αυτό έχει. Συνοψίζοντας θα πω ότι εντάξει, ήταν ωραία όλα και πάνω, εντάξει, άμα δεν έχεις πάει αξίζει μια φορά να πας, δεύτερη εγώ δεν θα πήγαινα, αλλά ήταν ωραία. Ψιλοδύσβατο θα πω, αλλά αν πάρεις δρόμο είναι εύκολο, οπότε όλα καλά, ωραία ήταν. Ευχαριστούμε πολύ. Αντίο.